πετάξουμε τώρα γιατί και εγώ περνάω και φεύγω. Καλημέρα. Είμαστε στο Μαραθώνα. Είναι 19 Οκτωβρίου. Έχουμε έρθει εκδρομή να πάμε στο Μαραθώνα σε ένα κτήμα το οποίο λέγεται η πώληση με άλογα τα οποία θεραπεύουν στον κόσμο. Έχουμε έρθει από την Εθνική Οδό, από τον Άγιο Στέφανο και έχουμε βγει εδώ, βλέπετε αριστερά τη λίμνη του Μαραθώνα. Εδώ είναι ο κύριος Φραγκίσκος, ο οποίος είναι ο οδηγός, μας οδηγεί δηλαδή πως πάνε, ο κύριος Φάνης. Εδώ βλέπουμε, είμαστε στο εσωτερικό του πούλμαν, είναι όλοι μας οι άνθρωποι που έχουν έρθει μαζί μας στην εκδρομή. Θα τους συστήσουμε σιγά σιγά. Αυτή είναι η Λασκαρό. Καλημέρα Λασκαρό. Καλημέρα. Εδώ είναι ο Γιάννης. Καλημέρα Γιάννη. Είναι λίγο νησταγμένος βέβαια ο Γιάννης, αλλά θα περάσει. Η Αλεξάνδρα. Καλημέρα Αλεξάνδρα. Η Ιωάννα, ο Γιώργος. Καλημέρα. Δεν ακούνε, είναι λιγάκι πίσω. Γιάννας, Λεβοζιάν, καλημέρα. Η Γιάννα, Πάναβα, καλημέρα. Πίσω δεν ξέρω πως λέγεται κάποιο παιδί και θα σας στήσουμε σιγά σιγά. Αυτό το πουλμανάκι που έχουμε είναι ένα πολύ ωραίο, είναι του κυρίου Φάνη εδώ πέρα. Είναι ένας εξαιρετικός κυρίος. Φτάνουμε λοιπόν σιγά σιγά, πηγαίνουμε μάλλον προς τα κάτω για να φτάσουμε στο Μαραθώνα. Εδώ μπορεί κανείς να έρθει να κάνει λίγο πικνίκ ή οτιδήποτε, να πιει ένα καφέ και τα λοιπά. Δεν νομίζω. Ένα λεπτό, για να κατέβω να δω, γιατί αν το βλέπουν καλύτερα. Φαίνεται από εδώ, Από εδώ, ναι. είναι το καλύτερο σημείο. Είναι το καλύτερο.